Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε καταρχήν που ήρθατε και στηρίζετε το Σύλλογο. Είναι μια ευχάριστη βραδιά μετά από όλο αυτό το οποίο ζούμε. Θα ξεκινήσουμε με ένα ντοκιμαντέρ. Μετά θα συνεχίσει η χοροδία μας. Αντίστοιχα θα κάνει ένα μικρό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε τα ποντιακά και μετά αντίστοιχα πάλι η χοροδία. Θα είναι ένα ευχάριστο πιστεύω βράδυ. Τώρα λίγο να υποδεχτούμε τους παραγωγούς της ταινίας Φωνή Φιλμ, Κώστα και Γιάννη Δελή. Η ταινία λέγεται «Εμμανουήλ Παπάς, η ζωή και το έργο του». Ας τους υποδεχτούμε με ένα θερμό χειροκρότημα όπως εμείς ξέρουμε. Καλησπέρα σε όλους, σας ευχαριστούμε που είστε εδώ σε μια ζεστή βραδιά. Ωστόσο, η Σεραϊκή Εταιρεία Φωνή Φιλμς για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση ολοκλήρωσε με δική της πρωτοβουλία, με ιδία κεφάλαια, μια ταινία μικρού μήκους για τον Εμμανουήλ Παπά. Η ζωή και το έργο του είναι σημαντικό να ακουστεί και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ στη Ροδόπολη και εμείς ως ΕΡΕΗ, αλλά και εγώ έχω μια προσωπική ιστορία εδώ από τη Ροδόπολη. Έχω υπηρετήσει στο Άνω Κορόγια πριν 20 χρόνια και το τρένο της γραμμής με έφερε εδώ στη Ροδόπολη. Μάλιστα, ο διοικητής τότε μας είχε δώσει και 7ήμερη άδεια. Όταν γύρισα λοιπόν τέτοια ώρα περίπου, είχα χάσει το τρένο. Κάθισα μέχρι τις 3 τα ξημερώματα για να πάρω το επόμενο. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί 20 χρόνια μετά ως ΕΡΕΟΣ έρχεται στην Αθήνα αυτό το έργο μαζί με τον αδερφό μου τον Γιάννη Δελή που κάναμε και έχει βραβευτεί στην Ήδρα, στις εκδηλώσεις επαιτειακές για τα Μιαούλια με το χρυσό μετάλλιο, στη Χαλκίδα με το αρχαίο νόμισμα της Χαλκίδας και 2 βραβεία για την παραγωγή και για την σκηνοθεσία αλλά και για τον ηθοποιό, τα συνολικά μας βραβεία. Όπως επίσης έχει παίξει στον Προμαχώνα, θα παίξει σήμερα εδώ η ταινία στη Ροδόπολη. Μετά από 2 μέρες στο Νέο Σουλ και γενικώς όλη την Ελλάδα μας έχουν καλέσει και από άλλες πόλεις, από το Ηράκλειο της Κρήτης, από την Καβάλα, από το Κυρκή. Σας μην ξεχνάμε ότι ο Εμμανουήλ Παπάς έχει χαρακτηριστεί αρχηγός και υπερασπιστής της Μακεδονίας. Πρέπει λοιπόν να γνωρίζουμε ως ΕΡΕΗ αυτόν τον ήρωα που έδωσε την ψυχή του, την περιουσία του, τους γιους του, τα παιδιά των μαθών. Την αφήγηση κάνει γνωστή η ΣΕΡΕΑ ηθοποιός Στεφανή Παπαθωμά. Τον ηθοποιό, ο εραστέχνης, ο οποίος ο Εμμανουήλ Παπάς και τον υποδιετή είναι ο Χρήστος Ευγενίδης. Σας ευχαριστώ όλους, θα περάσετε μια καλή βραδιά. Ήταν κουράος και στηριζόταν σε ένα μακρύ αιμό. Είχε ένα ετήσιο βλέμμα και ένα φαρδί χαμόγελο. Ήταν λιγομίλητος και έπαιρνε τελευταίο στο λόγο. '14. Ο άσωτος, όσο και σπάταλος γιος του, Ιουσούφ Μπέις, δημιούργησε μεγάλα χρέη στον Εμμανουήλ Παπά και ήταν αδύνατο να το ξεπληρώσει. Αποβιβάζεται στη Μονή Εσφυγμένου και εκεί τον συναντά ο φιλικός ηγούμενος Ιωακήμ μαζί με... Εμμανουήλ Παπά.